Εφέ πέτρας με άμμο και χρώμα κυμολίας για σήμερα. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτά τα 3 υπέροχα καταπληκτικά μικρά βουδάκια, το δεν βλέπω, δεν ακούω, δεν μιλάω και θα τα διακοσμήσουμε με εφέ πέτρας. Τα βουδάκια όπως βλέπετε είναι από ρητίνη και είναι λευκά. Κάτω από το βίντεο στην περιγραφή θα βρείτε όλα τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει σε αυτό το βίντεο. Τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσω σήμερα είναι η Στοκχόλμη, το Ελσίνκι και το Βερολίνο και η άμμος, η ψηλή άμμος. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά με την άμμο, σήμερα θα σας δείξω το εφέ πέτρας. Πρώτα απ' όλα θα βάψω και τα 3 βουδάκια με μαύρο χρώμα, το Βερολίνο. Προτιμώ πάντα να έχω μια σκούρα βάση, έτσι ώστε να μπορώ να κάνω τεχνοτροπίες από κάτω και να φαίνονται παλιά τα αντικείμενα που φτιάχνω. Και επειδή ποτέ δεν ξέρω πώς θα καταλήξει και με ποια τεχνική θα καταλήξει το αντικείμενό μου, θέλω να έχω το σκούρο φόντο. Και τώρα που έχουν στεγνώσει τα βουδάκια μου, θα προχωρήσω με το εφέ πέτρας. Το ένα βουδάκι θα γίνει με χρώμα Ελσίνκι και τα άλλα 2 με Στοκχόλμη. Παίρνω λοιπόν το χρώμα μου και προσθέτω μέσα λίγη άμμο. Ανακατεύω καλά και αν χρειάζεται προσθέτω λίγο ακόμα. Με αυτόν τον τρόπο έχω ένα μείγμα το οποίο πλησιάζει και μοιάζει πάρα πολύ με τη σαγρέ πάστα. Μπορείτε πολύ άνετα να γεμίζετε ακόμα και τα στένσιλ σας και να τα κάνετε τρισδιάστατα. Με μικρές κινήσεις, ταμποναριστά, με μικρά χτυπήματα, όπως θέλετε πέστε το, εφαρμόζω το μείγμα πάνω στο βουδάκι. Προσπαθώ να μην καλύψω πολύ τις εσοχές για να φαίνεται σκούρο. Εάν θέλετε να έχετε πιο ανάγλυφη επιφάνεια, απλά προσθέτετε περισσότερο από το δείγμα. Τα υπόλοιπα 2 βουδάκια θα γίνουν με το χρώμα Στοκχόλμη. Θα φτιάξω λοιπόν περισσότερο από το μείγμα μου. Ανακατεύω την άμμο. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη δοσολογία, όπως καταλάβατε. Απλά θέλουμε ένα μείγμα που να μοιάζει με πάστα. Και με τον ίδιο τρόπο, με μικρά χτυπηματάκια, βάφω και αυτό το βουδάκι. Προσπαθώ και πάλι στις εσοχές να μην καλύψω τελείως το μαύρο χρώμα. Βλέπετε πόσο ανάγλυφο γίνεται και νομίζω ότι είναι το ιδανικότερο χρώμα η Στοκχόλμη για να κάνετε το εφέ πέτρας. Αν και θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε χρώμα, εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ το εφέ πέτρας με τη Στοκχόλμη. Ακριβώς το ίδιο θα κάνω και στο τρίτο βουδάκι και θα τα αφήσω να στεγνώσουν πάρα πολύ καλά. Τα βουδάκια μου έχουν στεγνώσει, βλέπετε πόσο ανάγλυφο φαίνεται το βουδάκι μου και βρέχω ένα πινέλο και παίρνω χρώμα. Στην ουσία κάνω την τεχνική του wash. Το πινέλο μου είναι πολύ καλά βρεγμένο, παίρνω λίγο χρώμα, εφαρμόζω πάνω στο βουδάκι και ταμπονάρω με ένα μορομάντιλο.
Δεν το κάνω παντού, δεν χρειάζεται παντού. Και το βουδάκι μου θα δείχνει κάπως έτσι. Τώρα, στο βουδάκι που έβαψα με τη Στοκχόλμη, το δεύτερο βήμα θα το κάνω με το Ελσίνκι. Δηλαδή, εδώ θα χρησιμοποιήσω με βρεγμένο πινέλο το Ελσίνκι, λίγο χρώμα, τοποθετώ επάνω στην επιφάνεια και ταμπονάρω με ένα μορομάντιλο και πάλι σε ορισμένα σημεία. Εάν θέλετε μπορείτε αυτή την τεχνική να το κάνετε, την κάνετε σε όλη την επιφάνεια. Εγώ προτίμησα να το κάνω απλά σε ορισμένα σημεία. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στο τρίτο βουδάκι. Τώρα λοιπόν που στέγνωσαν πολύ καλά τα βουδάκια μου, αποφασίζω να βάλω κερί. Ο λόγος που το κάνω είναι οι πολλές εσοχές που έχουν τα βουδάκια και δεν υπάρχει λόγος να παιδεύομαι με το βερνίκι. Οπότε εφαρμόζω το διάφανο κερί παντού και πριν στεγνώσει θα προσθέσω και λίγο μαύρο κερί έτσι ώστε να τονίσω τα σκοτεινά σημεία, εκεί όπου ήδη φαίνεται το μαύρο. Απλά θέλω λίγο περισσότερο. Και επίσης θέλω να βρωμίσω λίγο το βουδάκι μου να φαίνεται παλιό. Εφαρμόζω λοιπόν το σκούρο κερί, το μαύρο και με ένα πανάκι αφαιρώ. Εάν σε κάποιο σημείο έχετε προσθέσει σκούρο κερί και είναι υπερβολικό, είναι πολύ δηλαδή και δεν σας αρέσει, εφαρμόζετε ξανά διάφανο από πάνω και αφαιρείτε το σκούρο κερί. Στην ουσία το διάφανο κερί είναι η γόμα για το έγχρωμο κερί. Και βλέπετε πόσο βρώμικο και παλιό δείχνει ξαφνικά το βουδάκι μου. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στα υπόλοιπα δύο βουδάκια. Αυτό που θέλω να προσέξετε και να παρατηρήσετε μάλλον είναι πόσο έντονο γίνεται το χρώμα μόλις περαστεί με κερί η κυμολία. Το ίδιο συμβαίνει βέβαια όταν εφαρμόζεται και βερνίκι. Με το βερνίκι ή με το κερί η κυμολία ζωντανεύει και φαίνονται όλες οι λεπτομέρειες. Το ίδιο ακριβώς λοιπόν και εδώ, σκιάζω με το σκούρο, έχω εφαρμόσει το διάφανο κερί και ο στόχος μου είναι τα βουδάκια μου να φαίνονται πέτρινα και παλιά. Θα μπορούσα να κάνω και άλλα πράγματα επάνω, όμως τα συγκεκριμένα βουδάκια πάνε σπίτι μου, οπότε εγώ τα ήθελα ακριβώς έτσι όπως τα βλέπετε. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!